Από αύριο, η πασαρέλα του My Style Rocks γίνεται extra large. Καθημερινά και για 3 ώρες. Ζήσε, δες, απόλαυσε. Καλώς ήρθες στο My Style Rocks. Τάσεις Φαίνεται λίγο κίτσικο. και εντάσεις. Να είσαι πιο κλάση, αλλά κλάση με όρια. Δεν παίζεστε, μιλάμε. My Style Rocks. Wow. Από αύριο, καθημερινά από τις 5 το απόγευμα για απόλαυση σε μέγεθος Excel. Δήλωσε τώρα συμμετοχή και διεκδίκησε 2.500 ευρώ κάθε εβδομάδα. Έχει πανσελίνο απόψε κι είναι ωραία. Μέντα 88. Τα τραγούδια που μας ενώνουν. Δύο άγνωστοι. I booked us a couple of tickets. We won't have many left. Στο χείλος της επιβίωσης. Εκεί όπου όλα παγώνουν, εκτός από τον χρόνο. We can go 3 weeks without food, 3 days without water, and 3 hours without shelter. Το βουνό ανάμεσά μας. Το Σάββατο, στις 3:30 το μεσημέρι. Home Cinema, στον Sky. Βάλαμε φωτιά στα φρένα και μας έμεινε το γκάζι. Μέντα 88. Τα τραγούδια που μας ενώνουν. Happy 104. Το πιο happy ραδιόφωνο της πόλης. Be happy. Happy 104. Κύριε Μπαρούτσο, είμαι εναντίον του γάμου. Πώς? Είδατε? Ο Λάμπρος Κωνσταντάρας Μαντριά γάμους. Η πιο ανόητη εφεύρεση του ανθρώπου. είναι ένας κακομαθημένος Δεν είναι μαγκούφι σαν και σένα? Τι είπες, μωρή? Γεροντοκόρο? γεροντοκόρος. Τα λες αυτά γιατί δεν είσαι καθόλου σεξι. Σεξι και ξερός. Το Σάββατο στις 9 το βράδυ στον Sky. Σήμερα, με τον Δημήτρη Οικονόμου και τον Άκη Παυλόπουλο. Καθημερινά από τις 6 το πρωί. Στον Sky. Ενημέρωση γύρω από εσένα. Εδώ μιλάει η εμπειρία. Εσύ θα ακούς κάτι άλλο. Sky 100,3. Μία ανώτερη δύναμη θέλει να τους ξεριζώσει από την αιώνια γη τους. Ένας άντρας κυνηγημένος αντιστέκεται για μία ζωή που κινδυνεύει να εκλείψει. Η επική περιπέτεια του Μέλ Γκίψον. Αποκαλύπτω Κατάρα η προφητεία. Το Σάββατο στις 11 το βράδυ. Home Cinema. Καλημέρα σας. Καταγράφουμε, παρουσιάζουμε, ζητάμε λύσεις. Πάνω απ' όλα ο άνθρωπος. Πάνω απ' όλα η κοινωνία. Δίνουμε τον λόγο στα δικά σας θέματα. Όλα παίρνουν σιγά σιγά τη σειρά τους. Γιατί υπάρχει λόγος. Εσείς. Αμεσότητα, κουβέντα, συζήτηση μαζί με την κοινωνία. Καλημέρα με τον Γιώργο Αυτιά. Σάββατο και Κυριακή από τις 5:30 το πρωί. Στον Sky. Τα βουνά